Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Σήμερα θα παίξουμε Stumble Guys τις πίστες των φίλων μου. Σήμερα θα παίξω με τον Κωστή. Γεια σας παιδιά. Νίκο. Γεια σας παιδιά. Και τον Ντάνιελ, απλά δεν θέλει να ακούγεται. Ο Κωστής και ο Ντάνιελ έχουν κανάλι, θα σας τα βάλω στην περιγραφή. Αρχίζουμε με την πίστα. Αρχίζουμε με την πίστα μου. Ωραία, Πάμε. Βάζω την πίστα μου. Δεν έχω κάνει πολύ καλές πίστες. Τη βάζω να παίξουμε. Βάζω 4 άτομα. Πες τα. Όλοι γράψτε στα σχόλια. Μπράβο Ντάνιελ, επειδή σήμερα είναι 10 κορώνες. Μπράβο, επειδή κλείζω 4. Ναι. Ωραία. Όλοι μπράβο Κωστή και μπράβο Ντάνιελ. Πάμε, κάνω create την πίστα μου. Μπείτε όλοι στο πάρτι που στέλνω. Ωραία. Νίκο και εσύ. Εγώ ήμουν πόσο πέταλα όλοι. Και το πάρτι αρχίζει παιδιά. Και το πάρτι αρχίζει. Όποιος με κάνει friend θα περάσει ωραία. Και το πάρτι αρχίζει. Δείτε skin. Πάμε. Σάρκας. Πάμε. Η πίστα μου. Είναι λίγο περίεργη. Ναι. Τέλος πάντων, παιδιά. Τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν νικήσω είναι πάρα δύσκολο. Έχει hacks ρε παιδιά. Όλες οι πίστες έχουν hacks. Και τώρα ο Κωστής μόλις βγήκε να το κάνει. Πολλά glitch. Όχι από εδώ ρε. Από εδώ. Ρε πες μου ρίξω με την μπάλα. Μάλλον λίπερο. Δεν περνάω. Να το δούμε κρίσιμο. Λοιπόν, ο Ντάνιελ, δες τον Ντάνιελ, δείτε τον Ντάνιελ εδώ. Μην περνάς Ντάνιελ. Όχι. Είμαι πιο κοντά. Παίξτε λίγο την πίστα, έλα. Και ο Κωστής πέρασε. Μας συντήλησε όλοι. Λοιπόν, τώρα μπαίνουμε στην πίστα του Concept 7 όλοι, αλλιώς Κωστή. Πάμε Κωστή, κάνε πάρτι με την πίστα σου. Ελπίζω να ακούγομαι καθαρά. 1-2, 1-2. Να την περάσει, γι' αυτό δεν ξέρω αν μπορέσεις να την... Εντάξει, δεν πειράζει. Αν δεν μπορέσω, γεια. Εντάξει παιδιά, δεν είμαι και τόσο καλός. Στο description. Όλα τα codes στο description, ναι. Νίκο, πέρασε. Τα codes από τις πίστες. Μου invite Κωστή. Φτάνει. Και τι λύζει να βάλω. Όποια θες. Τη Hell βάλε, τη Hell, δεν πειράζει, τη Hell. Δυστυχώς δεν με αφήνει να μπω στο μάτι του Κωστή. Γιατί? Ξανακάντο. Ξανακάνω, Νίκο. Ξανακάνω. Πολλές φορές. Αλλά δεν γίνεται, δυστυχώς. Θα κάνω εγώ πάρτι. Περιμένετε. Δεν πειράζει. Μη μιλάτε. Δεν πειράζει. Εγώ βγήκα. Δεν πειράζει. Βγες κι εσύ. Πάμε να ξανακάνε invite. Ένα τεχνικό λαθάκι. Πατάω λίγο pause και συνεχίζουμε σε 1 λεπτό. Παιδιά, επιστρέψαμε. Τελείωσε αυτό το error. Κωστή, σε παρακαλώ, στείλε για πάρτι
Στείλε για πάρτι. Λίγο μπες. Λοιπόν, μπαίνω. Θα προσπαθήσω. Και αρχίζει! Τέλος έφυγε το ένα. Αρχίζουμε τη δύσκολη πίστα του Κώστα 7 όλοι ή αλλιώς Κωστής. Μην πάτε κάτι τέτοιο αλήθεια. Μην πάτε. What? Τέλεια. Χάλια, όχι τέλεια. Έχουμε πάρα πολλούς όρους, παιδιά. Όχι! Ο Ντάνιελ πέρασε πρώτος, λες και δεν έγινε τίποτα. Δεν πέρασα. Όχι! Έπρεπε ντάβιτσα μου να κάνω. Κάτσε ρε, αυτό κουνιέται. Κουνιέται αυτό ρε. Όχι! Κράξατε το είδε μου. Δεν πειράζει, συνεχίζουμε. Ελπίζω να ακούγόμαστε κάθαρα Αυτό όλοι. ακριβώς ρε φίλε. Απλά, να μου το είσαι ίσιο ρε φίλε. Δεν κουνιότανε καν. Ναι. Όχι. Δεν έχει κανένα checkpoint και όχι καλό. Έχει. Ναι. Έχει απλά εγώ. Κοιτάξτε, είναι πάντως. Δεν έχω κάνει την πάντα. Δεν έχω κάνει την πάντα. Μας λίγο άκουστος. Α, δεν είμαστε σε τέτοια πράγματα. Ναι, δεν είσαι ωραία πήρα το checkpoint. Και εγώ πήρα το checkpoint. Μπράβο, ακόμα εδώ, χαλαρά. Έχει να πάω, εγώ θα χορεύω λίγο. Χωρίς να έχω πάρει το checkpoint, χωρίς να έχω το checkpoint. Πρέπει να το περάσω κι εγώ. Έλα, δεν έχω πάρει. Έλα! Δεν έχω καθόλου πάρει. Αυτή είναι η κουσία. Όχι! Το πριν ήμουν αφούγοντα να πάρω το checkpoint. Εγώ είμαι πολύ κοντά μου νικήσω. Κωστή μην νικήσεις, έλα. Να δείξω λίγο την πίστα. Να δείξω λίγο την πίστα στα παιδιά. Οπότε όσο μπορείς καθυστέρησέ το για να μπορείς να περάσω και να δουν όλων την πίστα. Πώς είναι. Τη δικιά μου δεν την είδα. Και να στείλω Ντάνιελ, ούτε και το code να στείλεις για να την παίξεις. Ναι, όλα τα code είναι στο Όχι, description, να παιδιά. την περιγραφή να βρούμε τα codes. Όλα τα codes στο description. Το κάτω μετά στο τέλος θα πούμε και στο τέλος. Τα codes αν θέλετε θα εμφανιστούν κάπου πάνω στην οθόνη μου. Θα εμφανιστούν κάπως, δεν ξέρω πώς, μπορεί στο τέλος του βίντεο. Μπορεί ίσως θα εμφανίσω, αν το θυμηθώ, δεν ξέρω πότε, μπορεί. Τίποτα. Εκεί, παιδιά, ο Νίκος έχει αρχίσει από το τέτοιο τώρα, ξέρω εγώ, από το καλοκαίρι έχει αρχίσει να παίζει το παιδί, δεν ξέρω. Δεν ξέρει να παίζει πολλά πράγματα στο Stumble, guys, ακούτε, δεν ξέρει. Δεν είμαι ρε. Όχι! Είμαι άχρηστος στα κύπελα. Είμαι καλός, αλλά τότε δεν έχω τόσο πολύ το χάλιο. Ναι, λάθος παιδιά, Είσαι λάθος. αυτό μας στην αρχή. Όχι απλά. Άμα είναι και αυτό να... Άμα είναι να... Άμα έχω και αυτό να... Σιγά μην ήσουν και 20.000 τώρα. Αυτή η πίστη. Άκυρη συζήτηση. Χάλια double jumps.
Εντάξει, εντάξει. Δεν τα καταφέρνει ο Νίκος. Είναι βαρετό που δεν μπορώ καν να περάσω. Στο μοβ πρέπει να πάω. Ναι, δεν ήταν. Α, οκ. Με σπονάρει αλλού για αλλού. Αλλού για αλλού, πραγματικά αλλού για αλλού. 10 ώρες πες το. Έλα, πες τι. Θα κάνω rage σε λίγο. Αν κάνω rage, έχετε όλοι ένα like από μένα. Στείλτε τα κανάλια σας, guys, και ένα subscribe. Χάσαμε όλοι. Πάμε τώρα στην πίστα του Νίκου Πανού ή Νίκου. Πάμε, Νίκο. Κάνε πάρτι. Λέει. Τι. Ένα. Η τελευταία μπορεί να είναι η easy. Εντάξει. Στο τέλος θα έχουμε μία αλλαγή και θα παίξουμε και την easy πίστα του Κωστή. Λίγο πιο εύκολο. Να ξέρετε, παίζει και ο Ντάνιελ. Θα έχω βελάκια που θα φαίνεται. Πει. Να δείτε εδώ την πίστα του Νίκου. Όσο μπορώ σας δείχνω τι γίνεται. Με τα pings μου δεν ξέρω πώς πάει αυτό. Μην την περάσετε, παιδιά, μην την περάσετε. Δείτε πόσο σπαστικό είναι αυτό το κίτρινο, παιδιά. Σπαστικό, Γιατί ρε Κωστή, γιατί ρε Κωστή. Γιατί έχει βάλει να γλυκάει και Θα ξανακάνουμε. Ξανά, Νίκο. Συγγνώμη, παιδιά. Νίκο, εσύ κατάλαβες. Συγγνώμη, παιδιά. Γιατί εσύ είναι εύκολο. Γιατί δεν είναι. Δεν είναι online. Είναι online. Νίκο, εσύ ξέρεις τι έχεις βάλει στο κανάλι. Δεν έχεις βάλει να ληστράει. Γλίστρισα. Πήγε στο τσαμπολί. Νίκο, βάλε να πήξουμε.
9 η ώρα πάει, παιδιά. Βλέπετε πόσο βράδυ κάνω βίντεο. Κάτω ξεπώ. Το έχω κάνει ξεπώς, το έχω κάνει. Βλακεία, παιδιά. Παιδιά, ό,τι να είναι τα παιδιά εδώ πέρα. Κάνω rage. Νίκο, μη λες spoiler, έλα! Spoiler την πίστα, παιδιά, εννοείται. Όλοι οι δημιουργοί. Στο βίντεο δεν θα υπάρχει το spoil όταν θα βγει, αλλά... Παιδιά, τι να κάνουμε, τα παιδιά δεν καταλαβαίνουν ότι πρέπει να δείξουμε την πίστα του παιδιού. Ντάνιελ, αν μας ακούς, κάνε πάρτι με την πίστα σου. Κάνε πάρτι με την πίστα σου. Αν μας ακούς, Ντάνιελ. Να μην κάνουμε τη δικιά μου, όχι, δικιά μου τότε τελείωσε. Ναι, τώρα σιγάρι, Νίκο. Αυτό το μπορεί και να περάσει. Γιατί είναι δύσκολο. Δεν μου λέει το Ντάνιελ, Dan, still invite, still invite. 10 ώρες, παιδιά. Έστειλε. Δύσκολα. Ωραία, παίρνω. Ease level. Ease level, η πίστα, τα coach στην τελευταία οθόνη. Δεν μπορώ να βάλω περιγραφή, αλλά όλα περιγραφή. Όλοι στα σχόλια βάλτε. Έλα, πανεύκολο. Ελπίζω να είναι εύκολο, παιδιά. Δείτε όλη την πίστα εδώ πέρα αναλυτικά, σας τη δείχνω. Από μοναδική η οθόνη, παρακαλώ. Μοναδική οθόνη. Ίσως έχει κάποια παράσιτα, κάποια κομμάτια του βίντεο. Ίσως χρειαστεί να πάρω κάποτε ένα μικρόφωνο. Ίσως όταν φτάσουμε τους 100 subscribers, ίσως κάνουμε βίντεο με... Ρε, τώρα θα παίξουμε μεγάλο. Και Νίκο! Συνεχίζουμε στα official levels only, παρακαλώ. Νίκο, κάνε μας spectating, σε παρακαλώ. Τι?
The other side, παιδιά. Και εσείς όμως ήμουν με τέτοια πράγματα. Ήταν τεράστιος αγώνας. Θέλει ένα και μετά πέρασε η δόση. Αφού λέει eliminate ένας, άρα θα μείνουν δύο. Έλα. Πόσες ζωές? 4 έχω. 4 τώρα έχω. Τώρα έχω 3 ζωές. Τώρα έχω 2. Παιδιά, δεν πρέπει να χάσω. Έχασα ρε παιδιά. Τι είναι ρε, τι είναι? Μην πανηγυρίζουμε. Πανηγυρίζουμε. Και εμένα. Και στον Δάνη λογικά. Λοιπόν, παιδιά, τελευταία πίστα, easy πίστα του Κωστή και μετά σας χαιρετάμε. Το βίντεο έχει βγει τεράστιο. Κωστή! Ποιο είναι χάλιο? Πρέπει να τα προσέχεις τα βίντεο, να τα κόβεις. Τώρα ακούγεσαι για συγκεκριμένα πράγματα. Όχι ρε. Όχι ρε. Είχα βάλει pause. Κωστή, κάνε part. Έχω πει. Κόσεπτ όλοι εις... Για να πούμε έτσι. Όκ. Α, ναι, αυτή είναι. Πανεύκολη. Δεν μπορεί να περάσει. Ρε Κωστή, αυτό που Κωστή, έχουμε κολλήσει στις βλακίες που έχεις βάλει. Δεν είναι easy. Μισή ώρα βίντεο τελειώνει. Easy για σένα. Μάλλον. Δεν μπορούμε να την περάσουμε εμείς.
Νίκο! Παλιές στιγμές. Εγώ ξέρω. Εσείς πρέπει Προσπαθούμε να τα φτιάξουμε εδώ, γιατί έχουν χαλάσει. Νίκο, εσύ τα έχεις χαλάσει. Προσπαθώ να πάω προς τα πίσω, μήπως και γίνει. Αν περάσει κάποιος και τις 4, να ξέρετε με. Το λέω και ο ίδιος είναι καλύτερος από μένα. Ο Ντάνιελ πήρε το 4. Νίκο, γιατί τα χαλάς, Νίκο? Δεν τα φτιάξεις. Ρε Νίκο! Μπράβο ρε Νίκο, τα έχεις χαλάσει όλα. Ρε Ντάνιελ! Ρε Νίκο, πας καλά! Μου είχατε κλωθεί με το Facebook. Μην το κάνω. Μου είχατε κλωθεί. Παιδιά, άχρηστος. Νίκο, αυτό το πρώτο είναι το fake. Άρα Ένα τελευταίο. όχι. Άμα είναι χάλου. Είναι ωραίος. Έλα, Κωστή, βάλε ξανά τη δικιά σου την Ιζ. Αλλά Νίκο, μη περάσεις. Όχι ρε. Αλλά θέλω να κάνω. Βάλε την Ιζ τη δικιά σου, αλλιώς σταματάω το βίντεο. Βάλε την ίδια. Βάλε την ίδια. Κατάλαβες, Κωστή? Νίκο, από πίσω. Για να Από πίσω αυτό. Περιμένουμε. Όχι, έτσι.
Πάμε! Μανώλη, αυτό το intro που έβαλες με το Roblox. Ελπίζω να περάσετε πολύ. Να το απολαύσετε. Δεν πειράζει. Τι είσαι, καλά σε... Εκεί είναι το fake checkpoint. Το fake one. Ρε Daniel, τώρα πού το κάνεις. Έτσι ναι. Τέλεια που είστε, έχει φτιάξει όλοι. Ναι. Τι όχι, πώς να το πέφτεις, γιατί κοιτάει, γιατί να περνάνε εκεί. Εγώ είμαι ο TM26. Αν θυμάστε στο πρώτο βίντεο που έβγαλα, είχα κερδίσει αυτό το skin. Και τώρα, έτσι για το γούρι, το έβαλα, μπας και κερδίσουμε. Νίκο, βγάλ' τη μουσική! Ο Νίκος έχει βάλει μία μουσική. Ακούγεται. Πάρα πολύ. Ωραία, και ο Νίκος Ντάνιελ, μη περάσεις! όχι, όποιος να είναι περνάει. Όποιος να είναι περνάει, αυτό που πάει κι άλλες πίστες. Μα εγώ θα χάσω, δεν καταλαβαίνεις. Και θα σταματήσω το βίντεο προφανώς. Μπράβο, Ντάνιελ! Σταματάω το βίντεο. Άντε, παιδιά, δείτε το ντέρμπι. Χωρίς εμένα. Με τον άχρηστο Ντάνιελ. Βλέπουμε 27 λεπτά όλοι. Θα έχω το κανάλι του. Απλά του διαγράψαν όλα τα βίντεο. Απίστευτα κόλπα 27 λεπτά όλοι, παρακαλώ. Καθάρισε τους όλους. Βλέπουμε και τους άλλους. Να δούμε λίγο και τον Ντάνιελ. Ας τον Ντάνιελ. Και πάνε οι δύο κολλητοί στον τελικό, παρακαλώ. Νίκο! Error, παιδιά. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Και Κωστή και Ντάνιελ και όλοι. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Subscribe και like για περισσότερα. Ναι, στην περιγραφή υπάρχουν και τα codes. Στην περιγραφή τα codes για όλες τις πίστες. Goodbye.